Δόξα Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύματι και Νυν και Αΐν και εις αιώνες των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεατώ και Παρθένε, το χειρόνιμο το έργα κατεύθυνον και συγχώρησιν το πτεσμότον ημών έκτισεν εν το ψώλιν ημών των αγγέλων των ύμνων. Ο Αγίας ο Θεός, ο Αγίας ισχυρός, Αγίας ο θάνατος ελέησον ημών. Ο Αγίας ο Θεός, ο Αγίας ισχυρός, Αγίας ο θάνατος ελέησον ημάς. Ο Αγίας ο Θεός, ο Αγίας ισχυρός, Αγίας ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύματι και νυν και αΐν και εις αιώνες των αιώνων. Αμήν. Ο Αγίας ο θάνατος ελέησον ημάς. Για πρόσχομαι. Τεκνοκείτε Χριστός ο Λόγος και του το γνωμένου σε διαβεβαιούστε. Εις και μόρκες ο μικρός περίστασον, εις η γαροφενής και μότε, ερετικών άνθρωπων, με τα μία και δευτέρα μου θεσία παρέτου, ειδός ο τεξέστραπτε, ότι ούτως και μαρτός νοσμός αυτόν κατόκριτος, μαθανέσου θα ημέτρη. Σοφία, Θεία, ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πόση. Εκ του καταναψέων, Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Υπέρα Κύριας της εαυτού μαθητές, ημίσεστε τόλας της γης, διόν δε τόλας φορανθήν, εν τίνη αληστήσετε. Ιησού δε ισχύεται, ημίν πληθυν έξω και καταπαθήν υπό των ανθρώπων, ημίσαι σαν το φως του κόσμου, που θυνανται πόλης κρυμμένε πανώρος κοιμένη, που δε καίους ημίχνων και τη θέση να τον υπό των μόδιων, αλλά επί τη λιχνία και λόμπη πόση της ενδικία, που το λαμψόν του φωσόν έπροσθέν των ανθρώπων, όπως ήλθε όταν καλά έργα και δοξά στον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν, υπέρ της άνθρων ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιεροθέν, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Εχριστού Διακονίας, παντός του Πλήρου και του Λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμη και ενεργία και επιφθείς το υπνεύματος του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του καθήν ουσία της διέχανης έργης ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του κανέθανων συνεργών και αντινύπτωρων, ενείς καθοθείς παραδομάνα καθείς του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του νησινέη μας, όπας της θλίψευς, οργής κινδύου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχώρητη, της Παναγίας του Χράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσμήσιμων Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό του Θεό παραθώμεθα ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων ειρήνη πόση. Ο ενιερδάνησε και τα δεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησε πάντα σημάς τους δια της κλήσεως του εαυτών αυγένου σημαίνοντας το της βίας πρόσχημα και καταξίσει μας η πληθύρια του αγιασμού σου δια την θέληση του κερατισμού και γυρέστε με κύριε ησυχία, ψυχήστε και σώματα. Σύγκαρη αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων των ημών και συντηδόξαν και ευχαριστία και προσκύσε να απέμπομεν
του Πατρίου και του Υιού και του Αγίου Πνεύματι μη και εις αιώνας των αιώνων του Κυρίου δεηθόμεν γεμενών των κόσμων και άρχοντας καθιστώ της έφνεσης ο ανοιξών τους εκλεκτούς του λαού εις διακονίαν αυτού και εις την δοκιμών Χριστήν και δικαία διαχείριση. Σιγάρ πρέπει πάσα δόξαν και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐ και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσο Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την πληρονομία σου νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρο δωρούμενος και τόσο φιλότων δια του Σταυρού σου πολιτεύμων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρο δωρούμενος και τόσον φιλότων δια του Σταυρού σου πολιτεύμων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρο δωρούμενος και τόσον φιλάτων δια του Σταυρού σου πολιτεύμαν. Τορσόν Θεότης ημάς πίσον Θεοτό και Παρθένεν παρελώσον τον πλημελήματα ημών και παρέχουσα γιώματα της επίστην λαμβάνονται δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως την πόσον ελπίδα μου εισέ ανατίθιμη μήτε του Θεού φύλαξον ημάς υπό τη σκέπη σου. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, που εν Ιορδάνη, που είμαστε καταδεξάμενος, διατηρημένος σωτηρία και αναστάσεις εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες παναχράντου και παναμαγείας αυτού Μητρός, θεία δυνάμει του τιμίου και ζώπιου σταύρου, προστασίες των διεκουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του την ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πέμπτων Αποστόλων, καλύτερων αρτήρων, θεοφόρων πατέρων, θαυματικών αργύρων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτω θάνατον σωτήσας και της ενισχνήμασης ζωή χαρισόμενος. Αληθώς ανέστη ο Κύριος. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στο έργο σας. Ήρθε γνωστό το έργο που έχετε επιτελέσει ως έπαρχος. Φαντάζομαι με την εκλογή σας ως δήμαρχος να κάνετε πολύ περισσότερα για το κοινό συμφέρον όλων του λαού. Άλλωστε προηγουμένως μου λέγατε ότι δεν θέλετε διαχωρισμούς ούτε χρωμάτων ούτε τίποτα. Άρα λοιπόν όλοι οι δημότες είναι το ίδιο. Άρα για όλους τους δημότες λοιπόν θα δουλέψετε και ο Θεός θα σας στηρίξει και να σας βοηθήσει. Καλή επιτυχία. Τον Ιερέα για τις ευχές του. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που βρεθήκατε σήμερα κοντά στα εγκαίνια του εκλογικού μας κέντρου. Δεν είναι μια προεκλογική συγκέντρωση. Οι υποψήφιες κυρίες και οι υποψήφοι του συνδυασμού μας βρεθήκαμε καλώντας και τον Ιερέα να μπορέσουμε να έχουμε τις ευχές και της Εκκλησίας για να προχωρήσουμε, ξεκινώντας ουσιαστικά από σήμερα την προεκλογική μας εκστρατεία. Ευχαριστώ όλους σας προσωπικά, τις υποψήφιες και τους υποψήφιους που βρίσκονται στο συνδυασμό μας. Η Λίμνος λοιπόν μπροστά. Ευκαιρίας Λουθήσης, ένας άνθρωπος που συμμετέχει στα κοινά, ποτέ δεν λέει όχι στο μικρόφωνο. Μην βλέπετε τα χαρτιά, είναι πολλά, αλλά θα προσπαθήσω να τα κάνω πάρα πολύ λίγα. Άλλωστε, είπαμε ότι ο σκοπός σήμερα δεν είναι να κάνουμε κάποια ομιλία μεγάλη, αλλά χρειάζεται νομίζω να επισημάνουμε 2-3 πράγματα. Ποιοι είμαστε? Το ξέρετε τουλάχιστον εσείς καλά ότι είμαστε άνθρωποι, πολίτες της Λίμνου που δίνουμε το παρόν
και θέλουμε να κάνουμε με τον αγώνα και την πρόθεσή μας ένα σκαλοπάτι να ανεβάσουμε τη Λίμνο ακόμη πιο πάνω. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί αγαπάμε το νησί μας. Γιατί είμαστε αποφασισμένοι να μείνουμε κάτοικοι εδώ της Λίμνου. Γιατί έχουμε πολλοί από εμάς παιδιά, άλλοι που θα δημιουργήσουν οικογένειες και άλλοι που είναι ήδη παππούδες. Ως εκ τούτου λοιπόν, μας ενδιαφέρει ο τόπος μας, τον αγαπάμε και η προσπάθειά μας είναι να τον καλυτερεύσουμε. Αυτό είναι και για μας όλους, αλλά και για αυτούς που μας ακούνε. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω και να πω είναι ότι δύο κουβέντες ουσιαστικά, μιας και είμαστε στη Μύρινα σήμερα και είναι το κέντρο μας εδώ πέρα, να πούμε τι γίνεται με τη Μύρινα. Θα μπορέσω να πω 2-3 πράγματα, παραλείποντας πολλά-πολλά, και να σταθούμε λίγο στο κομμάτι της Μύρινας, που η Μύρινα βέβαια δεν είναι μόνο η πόλη, αλλά και η γύρω περιοχή. Τι θα μπορέσουμε να κάνουμε αν μας εμπιστευτεί ο κόσμος? Θα δώσω περιγραφικά και όσο μπορώ πιο σύντομα κάποια στοιχεία από αυτό. Σχεδιάζουμε την ανακατανομή των αρμοδιοτήτων που αφορούν τον τρόπο λειτουργίας του Δήμου σαν δημοτική σύμβουλη, σαν αντιδήμαρχη, σαν ορισμένη από τον Δήμο σε δομές που έχει, είτε αυτός λέγεται ΟΕΠΑ, είτε ίδρυψη αποχέτευση, είτε αθλητισμός, είτε παιδεία. Εκεί συμμετέχουν κάποιοι άνθρωποι. Ο σκοπός μας ποιος είναι? Ότι όποιοι και αν εκλεγούν, είτε από τον συνδυασμό που λέει είτε Λίμνος μπροστά, που θα εκλεγούμε, και αυτό γράψτε το και σημειώστε το και θα το δείτε άμεσα. Είτε και οι άνθρωποι οι οποίοι θα εκλεγούν από τους άλλους συνδυασμούς, όλοι έχουμε ένα κοινό στόχο. Να βοηθήσουμε για να πάει η Λίμνος μπροστά. Άρα λοιπόν κανείς πλέον μετά τις εκλογές δεν θα περισσεύει. Εμείς δεν διαχωρίζουμε σε αυτούς και σε εμάς. Θα είμαστε όλοι μαζί και θα κάνουμε μια κοινή προσπάθεια. Αυτό είναι το δικό μας πιστεύω. Πιστεύω βέβαια ότι και όλων των άλλων των συνδυασμών οι εκπρόσωποι που ο κόσμος θα επιλέξει θα έχουν την ίδια σκέψη και την ίδια προοπτική. Να πάμε σε κάποια σημεία που αφορούν και την Μύρινα, όπως σας είπα, το σύνολο του Δήμου, του πρώην Δήμου της Μύρινας, αλλά όμως και της Λίμνου. Βασικό στοιχείο έχει να κάνει με την ίδρευση, το νερό. Σήμερα μπορεί να μην έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες, να μην έχουμε στάσεις του νερού, αλλά όμως η προοπτική δεν πρέπει να εξετάζεται για το σήμερα. Πρέπει να εξετάζεται για σήμερα, αλλά να έχουμε και την προοπτική για 20 χρόνια μετά. Μπορούμε αυτό να μας το πει κάποιος σήμερα ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα σε 20 χρόνια? Μπορούμε. Μας το λένε πολλά στοιχεία που έχουμε, γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να φροντίσουμε να έχουμε την σκέψη μας για τα 20 επόμενα χρόνια. Τι θα κάνουμε με αυτό? Θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ τον τρόπο λειτουργίας όλων των υδραγωγείων, να τα συγκεντρώσουμε, να τα συμμαζέψουμε, να εγγυηθούμε την ποιότητα που πίνουμε νερό στην πόλη αλλά και σε όλη τη Λίμνο, και αυτός ο τόπος που χρειάζεται πάρα πολύ νερό, γιατί κάποιοι έχουν και πολλούς μυστήριους, κάποιους ξενοδόχους χωρίς ξενοδοχεία και λένε για την ανάπτυξη του τουρισμού. Κανείς δεν είπε όμως, πέραν το ότι πρέπει να πάμε στις εκθέσεις. Μα πήγαμε στις εκθέσεις, θα ξαναπάμε στις εκθέσεις, αλλά όμως νερό θα έχουμε? Όταν έχουμε 3.500 κλίνες περίπου στην Λίμνο, δεν θεωρείται τουριστική ανάπτυξη για μένα. Θα θεωρηθεί τουριστική ανάπτυξη όταν τις κάνουμε 20.000. Πώς λοιπόν θα τις κάνουμε αυτές? Παρέχοντας το νερό, παρέχοντας οικόπεδα, παρέχοντας τις υποδομές για να μπορούν άνθρωποι να έρθουν, να χτίσουν, να δημιουργήσουν εδώ στο νησί μας που ασφικτιά, και τότε να είστε σίγουροι ότι οι εκθέσεις και από μόνες τους και με την δική μας βοήθεια θα έχουν μια εντελώς διαφορετική προοπτική. Όταν πας και έχεις ένα swap που σήμερα δημιουργεί ζητήματα ακόμη και στο στην περιοχή του Κέρους, που είναι μια αναπτυσσόμενη περιοχή, και δεν τα επιλύεις μέσα σε ένα διάστημα το οποίο μπορείς, δεν μπορείς να συζητάς για τον τουρισμό, ούτε μπορείς να κουβαλάς σε εκθέσεις 15 άτομα. Θα πάνε οι άκρος απαραίτητοι. Δεν θα πάει ο δήμαρχος σε μια τουριστική έκθεση αν δεν είναι χρήσιμος. Θα πάει ο άνθρωπος που πρέπει να πάει. Δεν θα πάει ο αντιδήμαρχος, δεν θα πάνε οι δημοτικοί σύμβουλοι, θα πάνε οι άνθρωποι που έχουν τις γνώσεις,
που έχουν την δυνατότητα να κουβαλήσουν κόσμο και όχι να ξοδεύουμε χρήματα πηγαίνοντας ταξίδια. Ένα στοιχείο είναι αυτό, αλλά όμως μπορώ να σας πω χιλιάδες τέτοια παραδείγματα τα οποία, όταν είπαμε εξορθολογισμός, όταν είπαμε αποταμίευση των χρημάτων, όταν είπαμε διαχείριση της πατάλης, θα έχουν και αποτελέσματα. Αυτά είναι η καθημερινότητα η οποία θα μας ταλανίζει και η καθημερινότητα η οποία εμείς σεβόμαστε το κάθε ευρώ που θα δίνει ο πολίτης. Όχι πεταμένα λεφτά. Θα συμμαζέψουμε πάρα πολλά πράγματα και η ωφέλεια θα είναι από τον πρώτο χρόνο. Γιατί θα δούμε και γιατί έχουμε ως στόχο τη μείωση των εισφορών. Θα προσέξουμε και θα προσπαθήσουμε και θα το καταφέρουμε, πιστέψτε το, ότι θα είμαστε ίσως η πρώτη δημοτική αρχή που αντί να αυξήσουμε τα τέλη θα τα μειώσουμε. Γιατί μπορούμε. Ένα άλλο κομμάτι, και αυτό εντάσσεται, όλα αυτά είναι μια αλυσίδα, δεν είναι τίποτα ξεκομμένο και δεν είναι τίποτα παραμελημένο και πεταμένο στην άκρη. Ένα άλλο κομμάτι λοιπόν, έχουμε την ορθολογική διαχείριση και την προστασία της περιουσίας του Δήμου. Πιστέψτε με, αν υπάρξει σήμερα μια υπηρεσία που θα μπορέσει να μας δώσει 5 χαρτιά στο Δήμο ότι αυτή είναι η περιουσία του Δήμου, εγώ θα ήμουν ευτυχής. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Εάν όμως υπάρχει και δεν το εκμεταλλευόμαστε, είναι διπλό ατόπιμα. Εμείς θα καταφέρουμε, όχι οι όποιες διαδικασίες αφορούν το κτηματολόγιο μας, αγαπητέ Πρόεδρε, το ξέρεις πολύ καλά, 3 χρόνια κάνουν για να κάνουν μια δημοπρασία βοσκοτόπων, έτσι, όπως κτίρια τα οποία πέφτουν. Ποιος δεν ξέρει το κάστρο, το ξενοδοχείο. Συμμετέχει ο Δήμος και τι έγινε. Εμείς σε κάθε περίπτωση ευχαριστούμε. Σε κάθε περίπτωση αυτό θα το καθαρίσουμε. Δεν θα πάρουμε κανέναν ιδιώτη παραμάσκαλα να τον πάμε σε κανέναν υπουργό. Όλα στο φως και όλα όπως πρέπει. Και αυτό άμεσα θα είναι για την ωφέλεια του κόσμου, δηλαδή για την ωφέλεια που άφησε ο άνθρωπος αυτός που πέθανε την κληρονομιά του σε εμάς. Θα τον σεβαστούμε και θα σεβαστούμε την κάθε τέτοια περιουσία. Όπως ακόμη και σε άλλα ιδρύματα, όπως και σε άλλα κτίρια τα οποία αγνοούμε αυτή τη στιγμή και δεν τα ξέρουμε. Θα είμαστε προσεκτικοί, θα σεβόμαστε το κάθε στοιχείο περιουσιακό που έχει ο Δήμος. Δεν θα πάει τίποτα πεταμένο και τίποτα χαμένο. Θα πούμε και δύο πράγματα για την Μύρινα. Ένα στόχος είναι η ανάπλαση του Ρωμαϊκού γυαλού. Γιατί θα πρέπει να αναπλαστεί αυτή η παραλία? Γιατί είναι ένα κόσμημα, είναι ένα κομμάτι της πόλης μας και αυτή τη στιγμή δυσανασχετεί. Αντί να στέκονται κάποιοι άνθρωποι ανάποδα, θα το κάνουμε έτσι ώστε να είμαστε όλοι μαζί και να το απολαμβάνουμε. Η ανάπλαση όλου του χώρου της παραλιακής θα γίνεται με την προστασία και πολύ σωστά μου το έχουν θέσει, των παιδιών. Έχουμε παιδικές χαρές και ένα κάγκελο στην άκρη του τείχου για να προστατεύουμε και τους ανθρώπους που περπατάνε. Αλλά κύρια τα παιδιά δεν υπάρχει. Κινδυνεύουν και έχουν πέσει αρκετά άτομα μέσα στη θάλασσα. Ευτυχώς. Έχει την αμμουδιά, είναι χαμηλά, αλλά όμως σε κάθε περίπτωση αυτό θα το φτιάξουμε. Ένα άλλο κριτήριο είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει ένα διακριτό κομμάτι που κάποιος θα μπορεί να περπατάει. Και αυτό θα το καταφέρουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Ένα άλλο κομμάτι που θα πρέπει να προσέξουμε είναι οι επαγγελματίες. Εμείς δεν είμαστε απέναντι. Αυτοί είναι απέναντι, όχι αυτοί οι επαγγελματίες. Κάποιοι άλλοι είναι απέναντι σε αυτό. Οι επαγγελματίες θα έχουν την ίδια αντιμετώπιση σε όλο το εύρος του νησιού μας. Δεν μπορεί κάποιοι να είναι εδώ και να περνάνε καλά και κάποιοι να δυσανασχετούν και να μην μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Όλο αυτό το μέτωπο, και σταματάω σε αυτό το κομμάτι, μαζί με την αρχαιολογία, μαζί με την κτηματική υπηρεσία του Δημοσίου και με το Δήμο, θα υπάρξει μια ενιαία σύσταση σε όλο το μήκος αυτής της ακτογραμμής, το οποίο όπως είπαμε είναι το κόσμημα της Μύρινας, ούτως ώστε να μπορεί ο κάθε άνθρωπος να δουλεύει χωρίς να φοβάται να βγαίνει μία υπολοιοδομία, μία η κτηματική, μία η αρχαιολογία και να τους επιβάλλει πρόστιμα. Αυτό θα το λήξουμε και να είστε σίγουροι για αυτό που σας λέω. Και αυτό απευθύνεται σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που δεν τους πιάνουμε εμείς από το λαιμό, τους βοηθάμε να μπορέσουν να κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί πρέπει όλοι οι άνθρωποι, όπως είπα και πριν για τον τουρισμό, να δώσουμε τα εχέγγυα να μπορέσουν να δουλέψουν.
Όπως λέμε ότι πρέπει να έχουν το νερό, θα πρέπει να έχουν το νερό. Όπως λέμε ότι θα πρέπει να βρίσκουν τα οικόπεδα, θα πρέπει να βρίσκουν τα οικόπεδα. Πώς λοιπόν ένας επαγγελματίας, ο οποίος πληρώνει αυτή τη στιγμή τους φόρους, παππού, είσαι πολύ γκρινιάρα, αλλά σε αγαπάω πάρα πολύ. Γεια σου. Λοιπόν, μόνο όμως το ρωμαϊκό, όχι αγαπητοί φίλες και φίλοι. Έχουμε και άλλο ένα κομμάτι το οποίο και αυτό είναι εξίσου κόσμημα. Είναι από το γραμμή της Νέας Μαδίτου. Τι πρέπει να κάνουμε εκεί? Πρέπει και αυτή να τη φτιάξουμε. Υπήρξε πρόταση και εμείς, από ό,τι καταλαβαίνετε και αντιλαμβάνεστε, ακούμε. Γιατί ακούμε? Γιατί έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας και μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τον καθέναν στα μάτια. Αυτό γίνεται γιατί δεν έχουμε καμιά υποχρέωση σε κανέναν πίσω μας και ούτε θα αποκτήσουμε. Γι' αυτό να είστε σίγουροι. Ως εκ τούτου λοιπόν, μια σκέψη είναι ότι το να υπάρξει ένας δρόμος που να μπορεί κάποιος να πάει στο νέο λιμάνι, με ασφάλεια βέβαια, ένας πεζόδρομος που σέρνουν κάποιοι άνθρωποι σήμερα βαλίτσες στα σκοτεινά, χωρίς ορατό πεζοδρόμιο και με μια παραλία η οποία θα μπορούσε να είναι όμορφη για να βγούμε, και εγώ που πάω από εκεί πέρα και περπατάω, θα πρέπει να έχει ελάχιστη υποδομή να μπορεί να φτάσει μέχρι το νέο λιμάνι. Πεζοδρόμιο λοιπόν, με ασφάλεια, με φωτισμό, να μπορούν οι Μυρνέοι να κάνουν τη βόλτα τους, οι ταξιδιώτες που έρχονται και επισκέπτες να μπορούν να μπουν μέσα στην πόλη με ασφάλεια και όλοι εμείς να μπορούμε να το χαρούμε. Και ένα άλλο κομμάτι που αφορά το νέο λιμάνι. Θα φύγει άμεσα και από την πρώτη στιγμή ο δρόμος Φιδάκη. Ο κάθε ταξιδιώτης και ο κάθε κάτοικος της Μύρνης θα μπορεί να φεύγει από το Τρίφωτο κατευθείαν στο λιμάνι μέσα σε ένα λεπτό και δεν θα χρειάζεται χάρτη έτσι όπως το έχουν κάνει να πάνε στο νέο λιμάνι. Και άλλα πολλά τέτοια. Γιατί όχι? Ένα, τι θα κάνουμε για το λιμάνι μας? Έχουμε ένα λιμάνι το οποίο έχει φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Χρειάζονται όμως ακόμη πιο περισσότερες υποδομές για να μην είναι ένα λιμάνι το οποίο είναι τρίτης κατηγορίας και τέταρτης. Χρειάζονται κάποιες υποδομές. Υπάρχει προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Λιμενικού Ταμείου και της Περιφέρειας. Αυτό τι θα πρέπει να γίνει? Να γίνουν οι χερσαίες εγκαταστάσεις απέναντι στο νέο λιμάνι. Είναι μια προοπτική που πρέπει να την δούμε και θα τη δούμε άμεσα. Ένα άλλο κομμάτι είναι, γιατί πολλοί, όσοι είναι οι άνθρωποι εδώ, κάτω στο λιμάνι της Σμύρνης, πολλές φορές παρακολουθούν σκάφη τουριστικά να είναι αρόδο και να κάνουν βόλτες και να μην ξέρουν πού θα σταθούν. Ο σχεδιασμός και η σκέψη είναι ότι θα οδηγήσουμε αυτήν την μελέτη να υπάρξει ένας νέος ντόκος, μπορούμε να το πούμε, μια νέα σκάλα ή ένας νέος χώρος υποδοχής αυτών των σκαφών. Από την καφετέρια Αλέξανδρος, χωρίς να υπάρχει εντός παρεθέσεως η διαφήμιση αυτή, μέχρι το εξωτερικό λιμενοβραχίωνα να μπορεί να πάνε και 200 και 300 τέτοια σκάφη. Τώρα λειτουργεί η μελέτη. Θα το βάλουμε και θα το επιτύχουμε αυτό το πράγμα. Κάτι άλλο που θα ήθελα να πω για εδώ, για το λιμάνι. Θα επανεξετάσουμε το σχεδιασμό που υπάρχει έξω από το κλειστό λιμάνι, ούτως ώστε να μπορέσει να γίνει λειτουργικό και να δώσει τουλάχιστον 30 θέσεις ελιμενισμού μικρών εραστεχνικών σκαφών για το λιμάνι της Μύρινας. Τι άλλα ζητήματα έχει η Μύρινα? Δημοτική οδοποιία έχει παραμεληθεί. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστούν σε κεντρικό και για όλη την πόλη. Αυτό δεν θα αφορά βέβαια, και αυτά που λέω δεν αφορούν μόνο τη Μύρινα και δεν θα βλέπουμε τη Μύρινα και όλα τα χωριά. Σας είπα ότι σήμερα είμαστε στη Μύρινα, θα πούμε λοιπόν κάποια λόγια στη Μύρινα, γιατί και η Μύρινα πονάει όπως και όλα τα άλλα τα χωριά. Δημοτική οδοποιία, πάρκινγκ αυτοκινήτων. Έχουμε πρόβλημα, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες. Το γυμνάσιο της Μύρινας είναι γυμνάσιο της Λίμνου, κλειστό. Θα μπορέσουμε άμεσα, σας το λέω αυτό, άμεσα να δραστηριοποιηθούμε και να μπορέσει αυτό το πράγμα να τελειώσει και να μπορούν να μπουν τα παιδιά μέσα να κάνουν το μάθημά τους σε αυτό το υπέροχο στολίδι. Και όταν χρειάζεται να κάνουμε και τις εκδηλώσεις μας εκεί, δεν θα είναι κλειστό για τα παιδιά και ανοιχτό για τις εκδηλώσεις, θα είναι ανοιχτό για όλους. Πεζοδρόμια.
πόσα πεζοδρόμια υπάρχουν σε δρόμους οι οποίοι έχουν την επικινδυνότητα. Σας είπα ότι ένα κομμάτι είναι από την παραλία εδώ της Νέας Μαδίτου μέχρι το λιμάνι. Μήπως στη Λεωφόρο Δημοκρατίας, όπως τις λέμε, είναι λειτουργικό? Όχι. Δεν είμαστε μόνο εμείς που περπατάμε και έχουν την ευχαίρεια αυτή. Θα το δούμε και θα το δείτε άμεσα. Υπάρχει μια ειδική κατηγορία η οποία πρέπει να αγαπάμε περισσότερο από όλους. Είναι οι άνθρωποι, οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες και με ειδικές δεξιότητες. Εκεί λοιπόν αυτό τα πεζοδρόμια όλα, από τη μία μεριά μέχρι την άλλη, θα πρέπει να είναι λειτουργικά και να μπορεί ο κάθε πολίτης, γιατί και αυτοί είναι πολίτες και είναι και αυτοί πρώτης κατηγορίας όπως όλοι μας, να μπορούν να κινούνται και μέσα στην πόλη της Σμύρνας και να νιώθουν την ίδια ασφάλεια. Και ένα άλλο κομμάτι, σχολεία. Έχουμε εκεί σχολεία. Πώς περνάνε τα παιδιά απέναντι? Εγώ έχω δει 4 φορές ατύχημα. Εάν θα χρειαστεί, και θα χρειαστεί, ακόμη και με σαμαράκια και με σαμαράκια, δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε ανεξέλεγκτη την κυκλοφορία και να κινδυνεύουν τα παιδιά μας. Να πούμε και δύο κουβέντες για αυτά τα όμορφα, τα ελάφια που όλοι μας καμαρώνουμε, τα ελάφια τα οποία πολυφωτογραφίζουμε, τα ελάφια που όλοι μας δεν έχει κάνει κάτι για να μπορέσουμε να τα προστατεύσουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε? Υπάρχει σχεδιασμός. Δεν υπήρξε η θέληση για να μπορέσουμε, πέραν των προστήμων που πληρώνει ο Δήμος γιατί σκοτώθηκαν ζώα και κινδυνεύουν και άνθρωποι ορισμένες φορές, να μπορέσουμε να τα δούμε να είναι σε ένα τέτοιο χώρο που να μπορεί και ο κόσμος τα απολαμβάνει και αυτά να συμβιώνουν μαζί μας. Να είναι πρώτα απ' όλα αυτά ασφαλή, αλλά κατά δεύτερο λόγο και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν και ζώα, αλλά και εμείς οι ίδιοι άνθρωποι να έχουμε την ασφάλεια. Τα αγαπάμε γιατί είναι κομμάτι του τόπου μας και αυτά θα τα προστατεύσουμε. Όχι με λόγια, αλλά θα μπορέσουμε να τα δούμε με το σχεδιασμό που ήδη υπάρχει και έχει συμφωνηθεί και από την αποκεντρωμένη και από το δασαρχείο και από το επαρχείο τότε και από τον Δήμο. Απλά δεν έγιναν. Εμείς θα το κάνουμε και θα τα προστατεύσουμε αυτά τα ζώα. Για την δικά μας, έτσι. Αθλητικές εγκαταστάσεις. Κάποιοι έχουν πολυδιαφημίσει ότι αγαπάνε πολύ τον αθλητισμό. Θα ξεκινήσω από μακριά και θα έρθω στούτα εδώ τα δικά μας εδώ στη Μύρνη. Όλη η ανατολική περιοχή της Λίμνου δεν έχει ούτε ένα δημοτικό στάδιο. Ούτε ένα. Υπάρχει στην Αττική ένα γήπεδο. Και πουθενά αλλού. Το Κοντοπούλι είναι ιδιωτικό. Και αυτό τώρα ζητήθηκε να γίνει ταρτάνι. Για να μπορούν να τρέξουν τα παιδιά πέρα από το ποδόσφαιρο, το οποίο αγαπώ και παίζω και εγώ, προσπαθώ βέβαια όσο μπορώ. Θα πρέπει τα παιδιά μας να έχουν την ίδια δυνατότητα και των εκεί χωριών και των εδώ να μπορέσουν να αθληθούν και να ασκήσουν κάποιο άλλο άθλημα, ακόμη και αν είναι αυτό του ποδοσφαίρου. Άρα λοιπόν προχωράμε και στα σχέδια και στο σχεδιασμό μας είναι να το υλοποιήσουμε. Εμείς θα το κάνουμε. Δεν είναι λόγια αυτά που λέμε μόνο. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Ερχόμαστε πιο εδώ. Ναι, υπάρχουν γήπεδα ποδοσφαίρου, τα οποία όμως και η παρούσα δημοτική αρχή δεν είδα να κάνει κάτι. Όπου φτιάχτηκε γήπεδο, έγινε με ιδιωτική προσφορά. Δηλαδή, πλήρωσε ο κύριος Χαραμαντάρης για το λιβαδοχώρι και έφτιαξε γολοτάπητα. Το πλαστικό. Ναι, πολύ καλά έκανε. Πλήρωσε ο Μπούμπουρας, ο κύριος Μπούμπουρας, στο Κοντοπούλι και έβαλε το πλαστικό δάπεδο. Τι έκανε ο Δήμος? Απλά τίποτα. Διαφήμισε τα ξένα έργα ως δικά του. Ερχόμαστε λοιπόν να πούμε και εδώ πέρα στην Μύρινα. Τι έγινε? Το κλειστό γυμναστήριο, το γυμναστήριο που λέμε του Σαμαρά. Τι κάναμε εκεί? Σήμερα έχουμε μία ομάδα πρώτης κατηγορίας στο μπάσκετ και ποιος δεν είναι χαρούμενος που είναι στη Λίμνο και λέγεται και ύφεστος? Όλοι μας. Τι έκανε λοιπόν ο Δήμος? Φρόντισε να γίνει αυτό το γήπεδο και να μπορεί να στεγαστεί μέσα αυτή η ομάδα. Πάρα πολύ καλά έκανε. Όμως, χρέωσε και στην κυρία Γεωργία από τη Σκαντάλη να πληρώνει πρόστιμα 50 σχεδόν χιλιάδων και 20 χιλιάδων κάθε χρόνο. Αυτό για μένα είναι απαράδεκτο, γιατί θα μπορούσε να το τακτοποιήσει και σήμερα όλοι να είμαστε χαρούμενοι. Δεν είμαστε όλοι χαρούμενοι. Εμείς θα κρατήσουμε τον ύφιστο, θα κάνουμε κι άλλο κλειστό αν χρειαστεί, γιατί σήμερα έτσι όπως τα κατάφεραν, αυτό θέλει να γκρεμιστεί για να μην πληρώνουμε κάθε χρόνο αυτά τα πρόστιμα. Θα το καταφέρουμε. Μπορούμε και να είστε σίγουροι, όπως με βλέπετε και σας βλέπω. Θα το κάνουμε. Άλλος αθλητισμός δεν υπάρχει πέρα από αυτά τα δύο, και βέβαια υπάρχει. Θα το φροντίσουμε. Και να είστε σίγουροι ότι αυτά που λέμε τα μπορούμε.
θα έχουμε τη δυνατότητα. Έχουμε και εδώ πέρα κλειστό. Θα μπορέσει να γίνει κι άλλο. Σήμερα οι χρηματοδοτήσεις οι οποίες υπάρχουν, ειδικά από το 21-27, είναι διπλάσιοι οι πόροι. Οι πόροι αυτοί περιμένουν ανθρώπους οι οποίοι θα μπορέσουν να έχουν έτοιμη τη μελέτη, την οριμότητα του έργου για να πάει να τους πάρει. Εμείς φτάσαμε από την πλευρά του Δήμου να είμαστε οι τελευταίοι στο Αιγαίο. Αυτά δεν τα λέω εγώ γιατί είμαι υποψήφιος, αυτά είναι με χαρτιά. Και όποιος περί του αντιθέτου, εδώ είναι τα χαρτιά και μπορούμε να το συζητήσουμε ενώπιον ενώπιου. Άλλωστε δημόσια τα λέω αυτά και δεν κρύβουμε από κανέναν γιατί ξέρω πολύ καλά τι λέω. Η συνεργασία. Η συνεργασία με ποιους? Μα με όλους. Είπα και στην αρχή ξεκινώντας ότι δεν είναι ο δικός μας συνδυασμός. Εμείς δεν πάμε να κάνουμε κατάληψη του Δήμου. Εμείς πάμε να βοηθήσουμε. Και ο δικός μας συνδυασμός και όλοι οι συνδυασμοί θα είναι ένα το Δημοτικό Συμβούλιο και όλοι μαζί πρέπει να συνεργαστούμε. Εμείς είναι η υπόσχεσή μας αυτή ότι θα συνεργαστούμε με όλους τους συνδυασμούς για να προάγουμε το καλό του Δήμου μας, το καλό του νησιού μας. Αυτό είναι η υπόσχεση. Θα κάνουμε τα πάντα και θα είμαστε στην πρώτη γραμμή για να το προσπαθήσουμε αυτό. Ένα είναι λοιπόν η συνεργασία με όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους. Το άλλο είναι η συνεργασία προς την περιφέρεια και με την περιφέρεια. Με την όποια περιφερειακή αρχή υπάρχει. Γιατί είναι προς όφελος του νησιού μας. Άρα λοιπόν και σε αυτό το επίπεδο σας λέω ότι και εκεί θα υπάρχει συνεργασία ακόμη και αν χρειαστεί να παλέψουμε, ακόμη και αν χρειαστεί να ξενυχτήσουμε, ακόμη και όταν θα χρειαστεί να ζητήσουμε και συγγνώμη. Γιατί καμιά φορά και το να ζητά συγγνώμη δεν είναι κακό, είναι προτέρημα. Και σας λέω σίγουρα ότι εμείς το έχουμε και αυτό το προτέρημα. Με ποιον άλλον θα συνεργαστούμε? Ο Δήμος της Λίμνου, όπως ξέρετε, συνεργάζεται πάρα πολύ καλά και επιβάλλεται να συνεργάζεται με τον δίπλα Δήμο, το Αγίου Ευστρατείου. Ρωτήστε και θα μάθετε. Σας πληροφορώ και σας λέω ότι θα δώσουμε όλη την δυνατή βοήθεια. Είμαστε μόνοι μας και είμαστε μικροί για να μπορούμε να έχουμε και να το παίζουμε υψηλού. Ο Αϊστράτης θα αντιμετωπιστεί όπως πρέπει. Ο Δήμος είναι υποχρεωμένος με τις υπηρεσίες του, με κάποιες υπηρεσίες του να βοηθάει τον Αϊστράτη. Θα το κάνουμε και αυτό είναι δέσμευσή μας. Κλείνοντας, για να μην κουράσω άλλο, γιατί έχει άλλα 50 θέματα να ανοίξουμε και να συζητήσουμε και είπαμε εδώ σήμερα είμαστε ουσιαστικά οικογενειακά, θα ήθελα να αναφέρω, αφού πρώτα ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται μέσα στο συνδυασμό μας. Η Λίμνος μπροστά, τον καθένα ξεχωριστά και την κάθε μία σας ξεχωριστά, να ανακοινώσω τα ονόματα που απαρτίζουν το συνδυασμό μας. Αυτό κλείνουμε με αυτά για σήμερα. Αλφαβητικά βέβαια, να πω ότι μέσα στο συνδυασμό δώσαμε βάση και αυτό το θεωρούμε ότι είναι ένα στοιχείο το οποίο μας βλέπει και μας σηματοδοτεί, είναι όλοι οι άνθρωποι, όλοι οι επαγγελματίες, όλοι οι επιστήμονες, ακόμη και οι πιο απλοί, αν μπορούμε να τους πούμε, γιατί ο κάθε πολίτης δεν είναι απλός, είναι ένας πολίτης και ο οποίος είναι σεβαστός και άξιος, όλοι αυτοί οι άνθρωποι διαστρωματώνουν και βρίσκονται μέσα στην κοινωνία μας. Έχουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μία εμπειρία. Σαφώς και τους χρειαζόμαστε, σαφώς και είναι η αιχμή του δόρατός μας. Έχουμε όμως ανθρώπους οι οποίοι είναι η πλειοψηφία που ασχολούνται για πρώτη φορά με τα κοινά. Αυτούς τους ανθρώπους δεν θα τους αφήσουμε στην άκρη και στο περιθώριο. Η πρόθεσή μου, τόσο η δική μου και των ανθρώπων αυτών που σας ανέφερα που έχουν την εμπειρία, δηλαδή έχουν σαν και εμένα άσπρα μαλλιά, είναι να βγουν νέοι άνθρωποι μπροστά. Πώς θα βγουν αυτοί οι άνθρωποι? Όχι όταν τους βάζουμε στο περιθώριο, αλλά τους έχουμε στο προσκήνιο. Και αυτούς όλους τους ανθρώπους θα τους βάλουμε εμείς μπροστά. Να παλέψουν και να είναι οι αυριανοί άνθρωποι που θα βοηθάνε και εμείς θα καθόμαστε απ' έξω να τους βλέπουμε και να τους χειροκροτάμε. Πάμε λοιπόν αλφαβητικά. Αρχοντίδης Βασίλειος του Δημητρίου. Βολωτά Ειρήνη του Κωνσταντίνου. Ειρήνα. Γαλιμίτης Γιώργος του Χαραλάμπους. Γιαλούρη Ασπασία του Ευστρατείου. Γιαννικητζάκης Νικόλαος του Ευαγγέλου. Γιαρμαδούρου Τζανέτου Αθηνά του Σωτήρη. Γκαυνούδια Δέσποινα του Δημητρίου. Να μην σας μπερδέψω εσάς. Γκουγκούμης Εμμανουήλ
του Ιωάννη, Μεξικάνος. Δανιήλ Νικόλαος του Γεωργίου. Δήμου Πλαφάς Κωνσταντίνος του Δημοσθένη. Εγκλέζου Θεοχάρη Αλεξάνδρα του Κωνσταντίνου Αλεξία. Θεοδωροπούλου Σουπιού Αθανασία του Φωτίου Ινάνση. Κακαβέλη Μαρία Βασιλική του Φώτη. Κάλφα Δασκαλάκη Μαρίνα του Βασιλείου. Κανταράς Τριαντάφυλλος του Ορέστη. Κατσανέρη Δέσποινα του Ηλία. Κατομερίτης Ιωάννης του Δημητρίου. Κοντογιωργάκη Σταύρος του Γεωργίου. Κουκουνάρης Θεόδωρος του Νικολάου. Ο Μάνικας. Λαδά Μαρκάκη Ειρήνη του Ιωάννη. Λουλάκης Δημήτρης του Παναγιώτη. Λιγδά Ιουλία του Κωνσταντίνου. Μαλιαρός Νικόλαος του Ευστρατείου. Μετσάη Λουίζα του Αρίφ. Μοσχοβάκη Βασιλεία του Ιωάννη. Η Βίκη μας. Μουτάφη Καλλιόπη του Κυριάκου. Η Πόπη. Μπρούμης Κωνσταντίνος του Αθανασίου. Μιστακίδης Παύλος του Στυλιανού. Ουλτούμης Χρήστος του Κωνσταντίνου. Πανταζής Σαράντης του Χρυσάφη. Πλαφαδέλης Ευάγγελος του Νικολάου. Λάκης. Ριγόπουλος Νικόλαος του Βάγιου. Ρόκος Νικόλαος του Δημητρίου. Σουσαλής Αθανάσιος του Χαραλάμπους. Στεφανιδάκη Τσακανίκα Ευαγγελία του Νικολάου. Ηλία. Στεφανιδάκης Δημήτριος του Κοσμά. Στρογγυλός Αντώνιος του Αλεξάνδρου. Στρογγυλός Κωνσταντίνος του Βασιλείου. Χιώτης Τεργία του Σταύρου. Χριστοδούλου Κωνσταντίνος του Χρήστου. Ο Μουστάκιας. Αυτό είναι το ψηφοδέλτιο και με αυτό πάμε στις εκλογές. Ζητάμε την εμπιστοσύνη του κόσμου και εμείς θα βάλουμε τα δυνατά μας για να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε αυτά που λέμε.